Ναι, και εγώ κοιτάζω αυτή τη φωτογραφία, Τζένι μου. Τι είναι η τελευταία φωτογραφία? Ο Τόνης Μαρούδας. Ναι. Πολύ μεγάλος Έλληνας τραγουδιστής που δεν υπάρχει πια. Αυτό το τραγούδι όταν το λες, δεν ξέρω τώρα αν ισχύει. Παλιά όταν το έλεγες, έκλαιγες πάντως. Θα ήμουν λίγο και πιο ερωτευμένη. Όχι, οπωσδήποτε, επηρεάζομαι. Ερωτεύτηκες πολύ στη ζωή σου, Τζένι? Πολύ δυνατά. Πολύ δυνατά, έτσι. Πολύ δυνατά. Αυτό είναι και πάρα πολύ ωραίο. Το ξέρεις, δεν ρωτάς. Τα έδωσες όλα. Πολύ, ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι χαρακτηριστικό του. Και τι σου έχει μείνει από όλη αυτή την ιστορία? Δηλαδή, έτσι αν κοιτάξεις πίσω τη ζωή σου στον αισθηματικό τομέα, τι σου έχει μείνει? Δηλαδή, σου έχει μείνει ευχαρίστηση που ερωτεύτηκες τόσο πολύ ή απογοήτευση? Όχι, δεν θέλω να κρατήσω απογοήτευση ποτέ. Κρατάω τα ωραία στοιχεία που αφήνει μια ιστορία όταν τελειώσει. Αυτό νομίζω ότι είναι το καλύτερο. Αισιόδοξο το ακούω αυτό, Εμέρη. Δεν είναι αισιόδοξο, αλλά νομίζω ότι έτσι είναι η ζωή. Αλίμονόμαστε να αρχίσουμε να απορρίπτουμε ευθύνες και να κάνουμε πράγματα που δεν τα θέλουμε και να τα λέμε για τους άλλους κλπ. Εγώ νομίζω ότι έτσι έπρεπε να περάσει η ζωή μου, έτσι την οδήγησα εγώ να περάσει και έτσι πέρασε. Και όχι πια άλλη μιζέρια, βρε παιδί μου. Εγώ Μέρη συμφωνώ. Όχι πια άλλη μιζέρια, εντάξει, είναι και τα καλά και τα άσχημα μέσα έτσι στη ζωή. Είναι. Εντάξει, να μην ζήσουμε ό,τι αντέχει ο άνθρωπος, να μην το ζήσουμε. Να πάρουν τα πράγματα πιο ήρεμα. Ναι, αλλά όταν... Όχι και αυτή η μιζέρια, εντάξει. Ναι. Όχι, όχι. Είμαστε με κάποιους ανθρώπους, είμαστε μαζί, χωρίζουμε, είμαστε με άλλους. Μην γίνονται αυτά. Αυτό το έσχος που βλέπεις, φωνάζουν, βρίζουν, τρέχουν στα κανάλια. Αυτό το πράγμα δηλαδή είναι. Φοβερό είναι αυτό. Ναι, απορώ ποιο θα είναι αυτό. Φοβερό είναι. Φοβερό. Δεν ξέρω, ούτε εγώ ξέρω. Αλλά το άσχημο είναι αυτό, ότι αν μπορείς να κρατάς την ιδιωτική σου ζωή για σένα και για τον εαυτό σου τον ίδιο μετά, να κάνεις την επιλογή των καλών στοιχείων. Να απορρίπτεις αυτά που δεν σ' άρεσαν, που περάσανε, που ήταν άσχημα. Να λες, εντάξει, τα λάθη είναι για τους ανθρώπους. Και αισθάνεσαι ήρεμος. Και τα ξανακάνουμε. Γιατί μόλις ερωτευτείς, ξανακάνεις τα ίδια πράγματα. Δεν υπάρχει στρατηγική τώρα. Νομίζω ότι δεν υπάρχει αντίδοτο στον έρωτα. Δηλαδή, αντίδοτο εννοώ το να μην κάνεις τα λάθη που κάνεις με πάντα. Τίποτα, δεν υπάρχει. Ο έρωτας είναι. Ανακύκλωση των είναι ένα πηγάδι, μια λίμνη, κάτι που πέφτεις μέσα, ανεφόρον, έτσι δεν είναι? Έτσι, παράδοση ναι. Ανεφόρον δεν είναι. Αν θες να περάσεις καλά και δυνατά και όσο κρατήσει και μακάρι να κρατήσει μια ζωή, έτσι πρέπει να είναι. Εντάξει, θα βάλεις τα όρια σου, θα βάλεις κάποιους κανόνες που εσύ δεν μπορείς να μην τους έχεις και τελείως δεν μπορεί να περάσει η ζωή σου. Γιατί και αυτό το μπάτε σκύλια, λέστε και ελαστικά μην δίνετε, πάλι δεν είναι καλό. Συμφωνώ. Αλλά από εκεί και πέρα, αν δεν ζήσεις εσύ τη Συμφωνώ. Ζωή σου, δεν μπορείς να ζήσεις με δανεικές εμπειρίες. Απολύτως. Εγώ είμαι μαζί σας. Λοιπόν, να σας ρωτήσω κάτι. Έχετε ακούσει η Μέρη σίγουρα λόγω της δουλειάς της, γιατί ό,τι γίνεται, πρώτα η Μέρη τα μαθαίνει, μετά όλα τα μαθαίνουμε όλοι οι υπόλοιποι. Λοιπόν, για το καινούριο βιβλίο που έχει βγάλει η Τέτα η Φυσούν, που λέγαμε στην αρχή η γυναίκα του Πέτρου Φυσούν και η κόρη του Κώστα Χατζηχρήστου. Το βιβλίο λέγεται «Πάντα έρχεται η ώρα», είναι ένα μυθιστόρημα, το έχω εδώ μπροστά μου. Το οποίο παρουσιάζεται και την ημέρα που στο ΡΕΞ γινόταν η απονομή των επάθλων θεάτρου και είχε μοιραστεί το κοινό με αποτέλεσμα η Κάτια Δαμβουλάκη που φιλοξένησε στο υπέροχο θέατρο της την εκδήλωση της κυρίας Φυσούν να φτάσει στο ΡΕΞ στις 10 παρα 10 την ώρα που τελείωνε η απονομή, αλλά μπράβο της που ήρθε, ούτως ή άλλως ήταν οικοδέσποινα και εκεί. Και να πούμε ότι όλοι περίμεναν στο βιβλίο της κυρίας Φυσούν πώς και πώς να έρθει ο πατέρας της, ο Κώστας Χατζηχρήστου, τον οποίο είναι γνωστό ότι δεν έχουν καθόλου καλές σχέσεις. Τελικώς ο Κώστας Χατζηχρήστος δεν ήρθε στην παρουσίαση του βιβλίου και αυτό ήταν το. Μέρη, γιατί δεν έχουν καλές σχέσεις? Αυτά είναι οικογενειακά τους πράγματα. Λοιπόν, και αυτό. Καλά, από περιέργεια ρωτάω. Το ξέρω. Δεν μαλώνεις. Γιατί είναι περίεργο. Αλλά ήταν, ξέρεις, ήταν η κουβέντα της βραδιάς. Θα έρθει. Τελικά δεν ήρθε. Τελικά δεν ήρθε. Έκαστο στο είδος και η Μέρη στα κοινωνικά της, αν μπορέσουμε να δούμε τώρα και το βίντεο, διότι εγώ την απώ εκαημένη, η Μέρη τα είπε όλα και στην εντέλη. Του είπα αμέσως μια στη Τέτα όταν μου ζήτησε να παρουσιάσω το βιβλίο της, γιατί βλέπετε η πορεία μας είναι κοινή. Διαφέρουμε σε πολλά, οι ιστορίες μας όμως έχουν περισσότερες διαφορές παρά ομοιότητες. Η πορεία μας όμως είναι κοινή. Κοινές προσλαμβάνουσες παραστάσεις και κοινή ήχη.
Ήταν η πρώτη φορά που ο πατέρας της θα την έπαιρνε μαζί. Ήταν η πρώτη φορά που θα πήγαινε στο κομμωτήριο να κάνει τα μαλλιά της όπως θέλει. Ήταν η πρώτη φορά που θα φορούσε το φουστάνι των ονείρων της. Να τη λοιπόν, έχοντας τα μαλλιά κότσο, κρεπαρισμένα όσο δεν πάει άλλο, φορώντας ένα άσπρο φουστάνι οργάντζα με μπρετέλες, που από τη μέση και κάτω είχε δεν ξέρω πόσα βολάν. Σοσόνια, δεν θυμάμαι, φορούσε σοσόνια ή την είχαν αφήσει να φορέσει καλσόν. Θα έπαιζε σε ταινία μαζί με τον μπαμπά της. Πού να κλείσει μάτι όλη νύχτα. Θα εκπληρωνόταν το όνειρό της. Θα γινόταν ηθοποιός. Απ' τις 6 άρχισε να ετοιμάζεται. Δερμάτινο μαύρο παντελόνι, μαύρα παπούτσια, όχι μαύρα μποτάκια, δεν θυμάται τι από τα δύο, και από πάνω ασορτή μαύρο δερμάτινο μπουφάν με κίτρινα πλεκτά μανίκια και ίδια κίτρινη πλεκτή φούστα φάσα στις κουμπότρυπες και κίτρινα κουμπιά. Ίδια διαφήμιση της ΑΕΚ. Τη σύστησε μια φίλη της που είχε και εκείνη κάτι προβλήματα. Συμπαθέστατη ήταν, μια χαρά γυναίκα, μόνο που είχε ένα κόλλημα. Ό,τι κι αν είχες έπρεπε να χωρίσεις. Βρε καλή μου, δεν έχω προβλήματα ουσιαστικά με τον άντρα μου. Κάποιες διαφορές όπως όλα τα ζευγάρια, αλλού είναι το πρόβλημά μου. Τίποτα αυτή. Ξέρω εγώ, πρέπει να χωρίσεις, από εκεί ξεκινάνε όλα. Η Φέδρα έπρεπε να χωρίσει. Η Φούλη, η φίλη που την πήγε, έπρεπε να χωρίσει κι αυτή. Την έπεισε και χώρισε και τράβαγε τα μαλλιά της μετά. Για λέγε Μέρη, εσύ, παιδάκι μου, όχι. Τζένι μου εδώ πέρα, όχι τις λεπτομέρειες, ξέρει. Θα μας πει τώρα και τι γινόταν ένα δευτερόλεπτο. Τι έγινε με το Βαλτινό? Ο Γρηγόρης ο Βαλτινός εκείνη την ημέρα τελείωσε πιο γρήγορα τα κείμενα που είχε να διαβάσει την παρουσίαση του βιβλίου και ήρθε γρήγορα στο Ρεξ, γιατί ήταν ένας από τους τρεις υποψήφιους μαζί με τον Κιμούλη και με τον Λευτέρη Βογιατζή. Όχι, αλλά η παρουσίαση ήταν ωραία. Ωραία παρουσίαση ήταν, σε πολύ ωραίο χώρο. Ξέρεις, διαβάσανε αποσπάσματα από το πολύ βιβλίο. Πολύ σημαντικοί άνθρωποι. Ακριβώς. Νομίζω ότι εάν είναι. Δεν το έχω διαβάσει, δεν μπορώ να εκφέρω γνώμη, αλλά αν είναι καλογραμμένο και με μια τέτοια σημαντική βοήθεια από ανθρώπους που αγαπάει ο κόσμος, γιατί να μην πάει καλά σε κυκλοφορίες. Να γράφει. Εσύ θα γράψεις και ένα βιβλίο. Ναι. Γιατί τώρα θες να με κάνεις να αισθανθώ άσχημα πίσω στον κόσμο? Επειδή μου άρεσε. Γιατί με πιάνουν οι τύποι συνειδήσεως. Μην με ρωτάς τέτοια. Επειδή μου άρεσε το βιβλίο, οπότε το έχω διαβάσει γρήγορα, γρήγορα, γι' αυτό σε ρωτάω. Ναι, ποια ώρα θα πρέπει να το γράψω? Δείξε. Το θέμα είναι οι ώρες για να γράψεις ένα βιβλίο. Γιατί τα έχουμε πει τι ώρες τελειώνουμε και πηγαίνουμε σπίτι. Πότε να γράψεις? Δεν γίνεται αυτό. Είσαι κοσμικό πρόσωπο. Είμαι, ναι, τρομάρα μου. Όλα τα είχε η Μαριωρή, ο Φερετζές μου έλειπε. Είμαι και τέτοιο πρόσωπο. Θα πάρω το μικρόφωνο γιατί τώρα. Αχ, βάλανε και γάντια αυτές. Δηλαδή πολύ ξύλο θα πέσει. Πάρε το, μην μπορείς να κρατήσεις το μικρόφωνο εδώ? Δεν μπορεί, μπορείς. Όχι, εγώ το κρατώ. Δεν μου λες. Πόσο καιρό κάνετε φουτζοπάι? Νίκη κάνει λίγο καιρό, δεν κάνει πάρα. Ένα πει, πόσο λίγο καιρό? 6 μήνες? Λίγο. Λίγο κάνει. Εσύ? Εσύ κυρία Δεσποινής Παπαδάτου? Εγώ κάνω 2 χρόνια. Εσύ κάνεις από την κούνια σου μάλλον. Με μπαμπά τον Άγγελο τον Παπαδάτο. Καταρχάς χρόνια πολλά. Δεν έχουμε πει χρόνια πολλά. Σχολείς. Πολύ καλημέρα. Ο κόσμος έχει μάθει πια. Παρουσιάζουμε το Φούτζο Πάι που είναι, να πούμε, πολεμική τέχνη. Πολεμική τέχνη. Πολεμική τέχνη. Να ξεκινήσουμε. Να ξεκινήσουμε με το semi-contact των παιδιών. Ναι, να παρουσιάσουμε λιγάκι, επειδή θα γίνουν και αγώνες 9 Μαΐου. Mm. Να δει και ο κόσμος ότι πραγματικά και τα παιδάκια μπορούν να αρχίσουν από πολύ μικρή ηλικία να παίζουν. Ωραία, για πάμε. Και μετά θα κάνουμε την αυτοάμυνα. Ναι. Των μεγάλων. Ωραία. Μέρη, για να δούμε. Μέρη, ξέρεις ότι θα έρθεις εδώ πέρα να μάθεις εκεί, τώρα? Από εκεί, ποιο εδώ. Ναι, γιατί. Εγώ γιατί έχω φάει ξύλο τόσες εκπομπές? Εδώ, στον κύριο Παπαδάτο. Για να δούμε. Ναι. Ποιο εδώ. Πάμε, ερχόμαστε λίγο πιο κοντά. Ναι. Πιο κοντά. Εδώ δες. Καλά, φοβερές. Ωραία. Ναι, πάμε.
Ναι. Έτσι. Πάμε. Ωραία. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Εντάξει. Έλα σου. Stop. Πολύ ωραία, προσοχή. Πάρα πολύ ωραία. Χαιρετάμε. Πολύ ωραία. Πάει τη στο. Ελάτε. Όπου λαχανιάσανε. Λαχανιάσανε. Μπράβο. Πολύ ωραία. Τώρα θα παρουσιάσουμε. Ναι. Πολύ χωρί, ναι, για πάμε να. Τεχνικές σήμερα θα είναι μόνο από το σύστημα του Fujopai. Θα κάνει 4 τεχνικές ο Γιάννης και 4 τεχνικές η Σοφία. Ωραία. Και θα δείξουμε μόνο μια τεχνική αυτοαμήνυση για τον κόσμο που δείχνουμε συνέχεια. Ωραία, για πάμε να δούμε. Να μην δείξουμε την τεχνική αυτή για τον κόσμο. Μέρη, γιατί σε βλέπω έχεις μείνει άναυδη, εσύ Τζένι. Κοίτα, να σου πω κάτι. Στην εποχή που ζούμε και έτσι πώς συνδεδεμένα στους δρόμους και πώς κυκλοφορούμε, που ούτε το μεσημέρι δεν μπορεί αυτά να περάσει. Αυτά καμιά φορά είναι χρήσιμα. Αυτά είναι όχι απλώς χρήσιμα. Καμιά, πάντα. Θα πρέπει να γίνουν μάθημα στο σχολείο. Ναι. Αλλά να πω και την αλήθεια μου, μ' αρέσουν τα κοριτσάκια να κάνουν μπαλέτα έτσι με το φιωγκάκι. Αυτές είναι πιο δυναμικές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, χρόνια σας πολλά. Θα τα πούμε την άλλη Τετάρτη. Εμείς πάμε για break.